Για να αισθάνεσαι καλά με τον εαυτό σου, θα πρέπει να συμπεριφέρεται αυτός έτσι όπως θα ήθελε να του συμπεριφέρονται. Οπωσδήποτε χρειάζεται, ανάλογα βέβαια και με τον τύπο του ανθρώπου, κάτι ανάλογο. Ευγένεια, ας πούμε, ναι, βέβαια, ευγένεια, χαρακτήρα, σκέψη και αντιμετώπιση των πραγμάτων προς το καλό είναι πρωταρχικό για να μπορέσεις να ζεις αρμονικά στην κοινωνία και να μπορέσεις να εξελιχθείς μέσα σε αυτήν. Δηλαδή το σωστό τελικά δεν είναι ίδιο για όλους, δεν αισθάνονται όλοι καλά με το καλό. Αυτό που σε σένα φαίνεται λογικό, σε κάποιον άλλον φαίνεται παράλογο. Και δεν είναι βέβαια απαραίτητο ότι εσύ θα πρέπει να το δεχτείς αυτό. Εσύ θα πρέπει να λειτουργήσεις με το δικό σου ένστικτο. Αυτό το πράγμα, αυτό το ένστικτο το οποίο μέσα σε σένα, μέσα στο δικό σου τον εαυτό έχει αναπτυχθεί και έχει εξελιχθεί. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν εξελιχθεί και έχουν γίνει πλέον καλοί και λογικοί και υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι υπό εξέλιξη. Το να είσαι τίμιος σε αυτή την εποχή που διανύουμε είναι θέμα επιλογής. Μπορείς να είσαι τίμιος και να είσαι και πολύ καλά με τον εαυτό σου. Το τίμιος έχει να κάνει με τους στόχους. Έχει να κάνει με πολλά πράγματα. Εξαρτάται δηλαδή το τίμιος ή το ανέντιμος από το τι στόχους έχεις βάλει. Δηλαδή, άμα πρέπει να θυσιάσεις την τιμιότητά σου για να πετύχεις κάποιους στόχους, αυτό είναι επιλογή σου. Βεβαίως μπορείς να είσαι τίμιος, γιατί δεν υπάρχει πρόβλημα πάνω σε αυτό, ούτε δυσκολία. Είναι πάρα πολύ εύκολο να είσαι τίμιος. Και αν θέλεις, όταν έχεις εξελιχθεί και είσαι άνθρωπος που πάει προς το καλό, είναι πανεύκολο για σένα να λειτουργήσεις με τίμιο τρόπο και οι στόχοι σου να είναι παράλληλοι με αυτό. Γιατί είναι δύσκολο να είσαι τίμιος? Επειδή θα σου φερθεί κάποιος δηλαδή άσχημα, εσύ θα πρέπει τι να κάνεις? Να αντιδράσεις, να φερθείς και εσύ άσχημα? Θα γίνεις σαν εκείνον? Όχι, δεν νομίζω ότι είναι δύσκολο αυτό. Εσύ θα ακολουθείς τη δική σου την πορεία, δεν θα σε παρασύρει αυτό το πράγμα που λες, ότι κάποιος θα σε αδικήσει δηλαδή. Είναι μέσα στα πλαίσια της επιβίωσης που λέγαμε πρωτήτερα. Η δική μου η άποψη είναι ότι δεν θα έπρεπε να επιτρέπεται σε όλους τους ανθρώπους να είναι γονείς. Θα έπρεπε να υπάρχει ένα σύστημα που να διασφαλίζει την ποιότητα, για να πούμε ότι έχουμε μια πιο ομαλή και πιο γρήγορη εξέλιξη του ανθρώπου. Δεν είναι απόλυτα δίκαιο αυτό. Ακούγεται και φασιστικό δηλαδή, έχουμε ξαναπεί για αυτό το πράγμα. Εντάξει, αλλά σκέψου τώρα ότι σε ένα άθλημα, ας πούμε, στα 100 μέτρα τρέξιμο, δίνουν στην αρχή εξετάσεις κάποιοι, ξέρω εγώ, 100, περνάνε οι 50, μετά περνάνε στο δεύτερο στάδιο οι υπόλοιποι και στο τέλος τρέχουν οι 8. Και από τους 8 βγαίνουν οι 3 πρώτοι. Για οτιδήποτε λοιπόν υπάρχει μια βαθμολόγηση. Δεν μπορεί όλοι να πάμε να τρέξουμε στα 100 μέτρα και να πούμε ότι ξέρουμε και να τρέχουμε. Όπως ας πούμε λέω και για το ποιος θα ψηφίσει. Γιατί να ψηφίζουν όλοι? Γιατί να αφήσω εγώ να ψηφίζει ένας ηλίθιος, ας πούμε, για το μέλλον μου? Ξέρω ότι είναι ηλίθιος, ότι είναι αποδεδειγμένο ότι ο άνθρωπος αυτός δεν μπορεί να έχει σωστή κρίση. Δεν έχει εμπειρία για να μπορέσει να πει ποιος είναι αυτός ο οποίος θα μπορέσει να μας κυβερνήσει. Ποιος επέλεξε τον ψηφοφόρο, εν πάση περιπτώσει? Οι ψηφοφόροι θα εκλέξουν τους διοικητές. Τους ψηφοφόρους ποιος τους εκλέγει? Με ποια κριτήρια? Είναι πολύ χαλαρά, θέλω να πω, τα κριτήρια. Είναι πολύ χαλαρά τα κριτήρια. Και αυτό συμβαίνει και με τους γονείς. Είναι πολύ χαλαρά τα κριτήρια. Άντε,
ξεκινήσουμε να γίνουμε γονείς. Δηλαδή, για ποιο λόγο γίνεται κάποιος γονέας, ας πούμε, επειδή έφτασε στο επίπεδο ότι ναι, με τον άνθρωπο που επέλεξε να ζήσει μαζί του μπορεί να κάνει και παιδιά, και μετά αποδεικνύεται ότι δεν μπορούσε ποτέ να το κάνει αυτό και βρίσκονται κάποια παιδιά αστήριχτα εφόσον οι γονείς τους θα χωρίσουν και αναλαμβάνει ο οποιοσδήποτε να τα διαπαιδαγωγήσει, και γι' αυτό έχουμε και ίσως κάποιες φορές χάλια στην κοινωνία. Η κοινωνία, για να γίνει πιο σωστή, θα πρέπει να υπάρξει εξέλιξη. Θες με τους νόμους, θες με την εκπαίδευση, θες με κάποιο τρόπο να υπάρξει εξέλιξη. Αυτό λέω. Δεν θέλω να φανεί φασιστικό αυτό που λέω. Δεν είναι δηλαδή απόλυτο αυτό που λέω. Ότι θα πρέπει δηλαδή οι γονείς να μην είναι οποιοδήποτε. Ναι, να είναι οποιοδήποτε, αλλά αυτοί να πληρούν κάποιες προϋποθέσεις. Όταν ξεκινάς από το Α, ας πούμε, άμα έχεις ένα παιδί σήμερα, εσύ εδώ, και όσο μεγαλώνει τόσο χειροτερεύει, έτσι, ενώ ήταν καλός μαθητής, μετά έγινε κακός, μετά έγινε ληστής, μετά πήγε φυλακή, μετά σκότωσε το δεσμοφύλακα, αυτό τώρα είναι μείον, έτσι. Ένα τέτοιο άτομο, ας πούμε, δεν θέλουμε να μας βγάλει απογόνους. Τι να τους κάνουμε τέτοιους απογόνους? Αυτό θέλω να πω. Αν αυτό το πράγμα είναι δίκαιο, δεν ξέρω αν είναι δίκαιο. Για μένα ακούγεται λογικό, όχι δίκαιο απαραίτητα. Θέλεις να βάλεις τεράστιους μεγάλους στόχους, τους οποίους σε αυτή τη χώρα δεν θα μπορέσεις να τους πετύχεις ποτέ? Επιλογή είναι. Θα πρέπει να πάρεις αποφάσεις αφού κάτσεις και σκεφτείς πραγματικά πολύ. Δεν πρέπει να το πάρεις δηλαδή ότι ξέρεις τι, άντε φεύγουν όλοι, πάω κι εγώ να φύγω, ας πούμε. Δεν είναι καλά στην Ελλάδα, είναι καλά, ξέρω εγώ, στην Αγγλία, είναι καλά στη Γερμανία, που έχουν πιο σταθερά συστήματα, που οι νόμοι εφαρμόζονται, έτσι, ωραία. Αν πούμε ότι ζεις πολλά χρόνια, αν πάρουμε σαν δεδομένο, για να αυξήσουμε τη συζήτηση, ζεις πολλά χρόνια, γιατί κανένας δεν ξέρει πόσο θα ζήσει. Σε αυτά τα χρόνια λοιπόν τι θα ήθελες εσύ να κάνεις, τι θα ήθελες να καταφέρεις? Πρέπει τέτοιες συζητήσεις να κάνεις με τον εαυτό σου για να δεις αν αξίζει τον κόπο να παρατήσεις την πατρίδα σου, το μέρος που έζησες στην αρχή της ζωής σου, για να πας να ζήσεις το υπόλοιπο της ζωής σου κάπου αλλού. Μπορεί να είναι καλό αυτό. Μπορεί να κάνεις καλύτερα πράγματα εκεί για τον κόσμο. Μπορεί να ωφελήσεις και την πατρίδα σου, γιατί ας πούμε έχουμε τη Βαρβάκια αγορά, γιατί ο Βαρβάκης έδωσε λεφτά και έγινε η Βαρβάκια αγορά. Δεν κόβουμε ποτέ τα φτερά. Δεν του κόβουμε τα φτερά. Εγώ δεν είπα ποτέ να κοπούνε τα φτερά. Δεν είπα ποτέ να πούμε ότι ξέρεις τι, σου βάζω ταβάνι. Χωρίς ταβάνι. Να έχεις την ελευθερία. Ελεύθερο σημαίνει παιδευμένος. Έτσι. Ελεύθερα θα πάρει την απόφαση και θα λειτουργήσει. Δεν πρόκειται ποτέ κανένας σωστός γονιός, κατ' εμέ, να του βάλει φρένο, να του βάλει ταβάνι, να του πει ότι μέχρι εκεί. Τι θα πει? Βεβαίως, άμα θέλει να πάει στο εξωτερικό, να πάει στο εξωτερικό. Κανένα πρόβλημα. Αν νομίζει ότι αυτό πρέπει να κάνει, να το κάνει. Δεν θα το πω εγώ θα του πω το εξής. Αυτό που είπα και προηγουμένως. Πού θα περάσει καλύτερα τη ζωή του? Πού θα νιώθει καλύτερα? Εμένα θα μου αρέσει για τα δικά μου τα παιδιά να νιώθουν αυτά καλά. Δηλαδή αυτό είναι το ζητούμενο. Δεν είναι το ζητούμενο να έχω εγώ τα παιδιά μου και να τα χαίρομαι και να μην περνάνε καλά, ή να περνάνε καλά αλλά μόνο και μόνο εγώ για να τα έχω κοντά μου, εγώ να θέλω αυτό το πράγμα. Όχι. Είναι αυτό που έλεγε και ο Σωκράτης με τη φιλία. Πρέπει να σκέφτεσαι το καλό του φίλου σου. Αυτός να αισθάνεται καλά. Τότε λέγεσαι φίλος. Όταν νοιάζεσαι για το καλό του φίλου σου, τότε είσαι φίλος. Όταν νοιάζεσαι για το καλό του παιδιού σου, τότε είσαι γονιός. Για 1002 λόγους την κάθε φορά κάνεις κάποιο λάθος. Ωραία, δεν είσαι τέλειος. Οκ, θα κάνεις λάθος. Σημασία έχει να μαθαίνεις από τα λάθη σου. Δεν είναι σημαντικό να κάνεις λάθος, δεν πρέπει να γίνεται το λάθος. Παρ' όλα αυτά γίνεται. Οκ, γίνεται. Καλά θα είναι να μην το ξανακάνεις το λάθος. Αν το καταλάβεις ότι το έκανες, ότι ήταν λάθος αυτό που έκανες. Δεν πρέπει να κάνουμε λάθη για να μάθουμε, αν αυτό θέλεις να πεις. Δεν πρέπει να μαθαίνουμε μέσα από τα λάθη, ντε και καλά. Μπορούμε να μάθουμε και χωρίς να κάνουμε λάθη. Μπορούμε να μάθουμε γιατί αντιγράψαμε. Μπορούμε να μάθουμε γιατί μελετήσαμε. Πρέπει να κάνουμε λάθος για να μάθουμε. Ο πιο λάθος τρόπος για να μάθεις είναι κάνοντας λάθος. Είναι ο τελευταίος.
Έχουμε 1002 καλύτερους τρόπους να μάθουμε πράγματα, όχι από το λάθος. Ο τελευταίος τρόπος να μάθεις πράγματα είναι το λάθος. Να ορμήσεις, να κάνεις λάθος και να δεις ότι αυτό ήταν λάθος και μετά το άλλο είναι το σωστό. Όχι ρε φίλε, εντάξει. Ναι, αν μπορούσαμε να φωνάξουμε κάτι στον κόσμο, πρέπει να είναι μία λέξη αυτή, γιατί δεν μπορείς να φωνάξεις πολλά πράγματα μαζί, δεν είναι. Είχε πει ο Χριστός το αγαπάτε αλλήλους, που είναι καλό αυτό.